Γεια σας και πάλι από το μεγαλύτερο εκπαιδευτικό κανάλι της σχολικής τηλεόρασης. Είμαι ο Παντελής και θα σας ρωτήσω το εξής. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ ποιος βροντάει όταν αστράφτει? Θα σας το πούμε. Όπως γνωρίζουμε παιδιά, η φυσική είναι κάτι μαγικό. Δείτε τι γίνεται αν τρίψω ένα καλαμάκι σε ένα κομμάτι χαρτί. Και εδώ ο Παντελής, κυρίες και κύριοι, το βλέπουμε να τρίβει υπομονετικά το καλαμάκι με σκοπό να το ηλεκτρίσει. Εδώ προσπάθειες να το στηρίξει κάπου. Μπράβο Παντελή, μπράβο, πολύ ωραία. Αυτό είναι. Κοιτάξτε τώρα αν τρίψω ένα άλλο καλαμάκι με το ίδιο χαρτί. Όπως θα παρατηρήσουμε, οι πλευρές που είναι το ίδιο φορτισμένες αποθούνται, ενώ αυτές που είναι διαφορετικά φορτισμένες έρχονται. Μπράβο Παντελή, go go. Και στις δύο περιπτώσεις, παιδιά, τα καλαμάκια έκαναν ό,τι έκαναν γιατί τα τρίψανε. Γιατί με το τρίψιμο ηλεκτρίστηκαν, απόκτησαν δηλαδή ηλεκτρισμό. Και τώρα θα με ρωτήσετε, τι θα γίνεται καημένα με τις βροντές? Ποιος τις κάνει αυτές? Ακούστε με καλά. Τι θα γίνεται καημένε? Για θυμηθείτε όμως τα καλαμάκια, άλλο ηλεκτρισμό είχε το ένα και άλλο ηλεκτρισμό το άλλο. Έτσι και τα σύννεφα μπορεί να είναι διαφορετικά ηλεκτρισμένα. Τη στιγμή λοιπόν που πλησιάζει το ένα το άλλο, όταν τα σύννεφα ενώνονται γεννιέται ένα δυνατό φως, η αστραπή, ενώ την ίδια στιγμή βγαίνει ένας δυνατός θόρυβος που τον λέμε βροντί. Να λοιπόν τι είναι αυτή η βροντί. Ευχαριστούμε που είστε όλο αυτό το καιρό μαζί μας. Φιλάκια από τα μικρά μαριωτάκια. Βρε, οι μπόμπιρες. Βαριέται,